Πρώτος της Άσιτ και θα παντάρει ηλικιωδόσα. Αυτό. Στην κάμερα. Τα bloopers πάει κατευθείαν. Σταυρωτή το καθιέρωσε. Καλύτερη κίνηση του Γιάκου σήμερα. 200 φορές να το βαρέσει θα το βάλει 199. 9. Αυτός κάνει συνέχεια βήματα, Το έχουμε κάνει και αυτό το κουτιαρενικό. Πόσο είσαι? Να βλέπει το βίντεο με την οικογένειά του παράσκευση. Τσαντίζεις τώρα. Τι! Πάνω να βγω επάνω! Τι μαλάκια εσύ. Αγόρι μου! Αυτό και κάρδισα, το παίρνει αυτά την πετάτσε και του λέει. Εσύ του λέει, 11-20 ευρώ. Και από εδώ η πάσα ρε. Ankle break. Σοβαροφανίτης ήταν. Τι άλλο, πώς είναι. 7 όλα. Μέσα. Ένα πολύ βρώμικο φάουλ. Αν έχω δικό μου. Θα ήταν εξαυλωμένος μπρούμητα. Έχω δικλείδες κοκκίνες στη μέση από τους 5 χρονών και πατούσαμε σε ένα τρομπολίνο, πηδούσαμε ένα εφόδιο και πέφταμε σε ένα στρώμα, ξέρεις τόσο παντρό. Εγώ την πρώτη φορά που πάτησα στο τρομπολίνο, πέταξε τόσο ψηλά, τρέχανε τα άλλα, τρέχανε από εδώ μέχρι εκεί, πατούσα, κάνα κουτούμπα στον αέρα και πέφταμε την πλάτη. Εγώ δεν ήθελα, γιατί φοβόμουν.
την πρώτη που πατάω, παιδιά, κλείνω τα μάτια στον αέρα και πέφτουμε το κεφάλι. Και έμεινα εκεί. Το γέλιο του καμεραμάν. Το πρωί που πήγαινε να... Δηλαδή είχα χαλάσει τα εισιτήρια, ξέρεις, το δίπλα. Δεν ξέρω, το σπέτι μου είχαν άπτες πριν 3 χρόνια και ήταν στο νοσοκομείο. Το πήγαινε στο μπάσκετ που λες, ίδρωνα. Γι' αυτό που φοράω τη φόρμα του ταξιφόρου. Θύματα ακούγονται από την εξέδρα. Ξέχασα το όλο. Ένα ακόμα. Ξέχασα το blooper. Courtesy of Jacko Chimpiri. Δεν τα μείνει αυτά τα φάουλ. Μαλάκα, είσαι πίσω. Γεια σου. Εντάξει, κάνε το και πράγμα συνέχεια. Θα προσιωνόταν μια μπάλα μπάσκετ στα μάτια. Μετά με λες εμένα ανώριμο ρε μαλάκα. Εγώ σας ορκίζομαι ότι αυτό δεν είναι φάουλ. Το είπε πριν το να κουμπίσω. Ένα κρεσέντο δίχως τέλος. Κοντά μας έχουμε έναν από τους παίκτες αντίπαλης ομάδας που απομακρύνεται. Κοχίας. Αν έχει πάρει τίποτα την κάμερα, συνέχεια ο Παλατσούκας. Και πριν από την επιτυχή προσπάθεια, Ωραία, να τελειώσουμε να κατώνω. Κολοφεράτζα μεταξύ. Και κάναμε κολλητούπες, ξέρεις, για ζέσταμα. Ένα μήνα σε πλήρη ακινησία. Εάν βάλει κι αυτό, τι λες τώρα. Θα το βρω, θα